Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη χριστουγεννιάτικη εορταστική φιέστα της Καθολικής Νεολαίας Μαρονιδών Κύπρου. Η απόψινή εκδήλωση σημαίνει την αρχή μιας σειράς από εορταστικές εκδηλώσεις, αφού η οργάνωση γιορτάζει φέτος 25 χρόνια ζωής. 25 χρόνια ιστορίας, συνεχούς και δυναμικής παρουσίας, πολυδιάστατης και βαρισίμαντης προσφοράς στη μαρονιτική κοινότητα και όχι μόνο. Πολλοί ήταν οι νέοι Μαρονίδες που ζυμώθηκαν στους κόλπους της. Περνώντας από γενιά σε γενιά, η Καθολική Νεολαία Μαρονιδών Κύπρου εξακολουθεί σήμερα να αποτελεί την πιο δυνατή οργάνωση νεολαίας στον χώρο της κοινότητας. Φίλες και φίλοι, 25 χρόνια ζωής, δράσης και προσφοράς συμπληρώνει η Καθολική Νεολαία Μαρονιδών Κύπρου. 25 χρόνια γεμάτα με νεολαικό ζήλο και αυθορμητισμό. 25 χρόνια προσπάθειας για παραγωγή έργου θετικού και ωφέλιμου για την κοινότητα και την πατρίδα. Είναι φίλες και φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά και περηφάνεια που σας καλωσορίζω στην απόψινή μας εορταστική εκδήλωση, η οποία αποτελεί αφετηρία μιας σειράς από εορταστικές εκδηλώσεις που έπονται τη φετινή χρονιά και οι οποίες θα βρεθούν στο σταθμό στην ιστορία της Καθολικής Νεολαίας Μαρονιδών Κύπρου. Αποτελεί επίσης το επιστέγασμα μιας 25ετούς πορείας, μιας τιτάνιας προσπάθειας σε άκρως αρνητικές συνθήκες για τη συγκέντρωση και δραστηριοποίηση των νέων Μαρονιδών της κοινότητας. Αισθανόμαστε απόψε ευτυχείς που έχουμε μαζί μας νέους Μαρονίτες από όλη την Κύπρο, αλλά και πιστούς φίλους της οργάνωσης, που ανέκαθεν τη στήριζαν με την βοήθεια και την παρουσία τους και ακόμη τη στηρίζουν. Άτομα που έζησαν την νεολαία από κοντά, την πόνεσαν και την αγάπησαν. Σκοπός της σημερινής εκδήλωσης είναι διαμέσου αυτής να θυμηθούν όσοι πρόσφεραν στην Καθολική Νεολαία από την ημέρα της ίδρυσης της μέχρι σήμερα όμορφες στιγμές και να ζήσουν την νεολαία εν δράση. Την ίδια ώρα η απόψινή εκδήλωση φέρνει τους νέους πιο κοντά, τους νέους που θα αποτελέσουν τη συνέχεια για τα επόμενα 25 χρόνια. Θα ήθελα με τη σειρά μου να απευθύνω ένα ξεχωριστό ευχαριστώ ως ένδειξη σεβασμού στην προσφορά τους στα άτομα που συνέβαλαν τα μέγιστα σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται Καθολική Νεολαία Μαρονιδών Κύπρου. Ιδιαίτερα στην Αγαθή Βερναντέτ, η οποία συνέλαβε την ιδέα της δημιουργίας μιας Καθολικής Νεολαίας των Μαρονιδών της Κύπρου που να αποτελεί κομμάτι του παγκόσμιου οικοδομήματος της Καθολικής Νεολαίας. Στον κύριο Γιαννάκη Μούσα, στον κύριο Ηλία Φραγκίσκο και τέλος στον κύριο Μιχάλη Σκούλο. Ως πρόεδροι της οργάνωσης, τα άτομα αυτά υπήρξαν στυλοδάτες και συνεχιστές του οράματος μιας ενωμένης μαρονίτικης νεολαίας. Ιδιαίτερες ευχαριστίες θα ήθελα να εκφράσω στον αξιότιμο Υπουργό Παιδείας, κύριο Γιώργο Δημοσθένους, ο οποίος ανταποκρίθηκε με ευχαρίστηση στο κάλεσμά μας να τελέσουμε από την αιγύδα του την απόψινή εκδήλωση. 25 χρόνια δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος να ακούω ότι η Καθολική Νεολαία των Μαρονιδών Κύπρου γιορτάζει 25 χρόνια. 25 χρόνια σημαίνει μεγάλη εμπειρία. Σημαίνει ότι αυτό το οργανισμό, αυτή την κοινότητα, μικρή κοινότητα, προσπάθησε και προσπαθεί πάντα να μαρτυρήσει οι αξίες, τις αξίες. And I was so glad to hear that Sister Bernadette Skordi founded this Katholiki Nεολαία. I didn't know before. So I greet Sister Bernadette Skordi for what she did, because she had not only a vision, she had and she has the worry about the new generation, about the new generation of the Maronite community. I thank her and I ask the Almighty God to bless her in all her mission, in all her effort.
Χαιρετισμός Υπουργού Παιδείας και Πολιτισμού κ. Γιώργου Δημοσθένους. Με την ευκαιρία των Χριστουγέννων και του Νέου Χρόνου, απευθύνω στην νεολαία, αλλά και σε ολόκληρη τη μαρονίτικη κοινότητα της Κύπρου, τις πιο θερμές μου ευχές, με την ελπίδα, όπως το μήνυμα των γιορτών αυτών, μας οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον για τον καθένα μας, αλλά και για την ιδιαίτερη μαρτυρική μας πατρίδα. Η νεολαία της μαρονίτικης κοινότητας, όπως όλοι οι νέοι της Κύπρου, είναι η ελπίδα για το μέλλον. Αξιοποιώντας την δημιουργικότητα, την ευφυΐα και την εργατικότητα της νεολαίας αυτού του νησιού, μπορούμε να ελπίζουμε όλοι σε πρόοδο, ευημερία και την πολυπόθητη ελευθερία.
Σε μια μικρή παρέμβαση, καταρχήν καταφέρει το νέο Διοικητικό Συμβούλιο να συγκινήσει τόσο τους πρώην Προέδρους της Καθολικής Νεολαίας, αλλά και όλα τα παλιά μέλη που βρίσκονται σήμερα εδώ. Εμείς θέλουμε να διαβεβαιώσουμε τόσο τον Πρόεδρο Γιώργο Μναξιολούτη, όσο και τους υπόλοιπους νέους, ότι θα σταθούμε στο πλευρό τους, στα μέτρα πάντοτε των δυνατοτήτων μας, για έναν καλύτερο μέλλον για την Καθολική Νεολαία. Βλέποντας προηγουμένως το βίντεο, παρακολούθησα ότι στην εκδήλωση του γάμου που έγινε το 1997, τα μικρά παιδιά που κάθονταν κάτω, τα παρανυφάκια, μερικοί εξ αυτών αποτελούν το σημερινό Διοικητικό Συμβούλιο της Καθολικής Νεολαίας. Αυτό αποδεικνύει ότι αυτή η οργάνωση ποτέ δεν πεθαίνει και θα παραμείνει δυνατή και ζωντανή, όχι μόνο για 25 χρόνια. Φίλε Πρόεδρε, αλλά για πολύ περισσότερα. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Δεν θα υπάρχει άλλη αγάπη που μεγάλη, όσο θα αναπνέω και θα προφωνεί.
Βασίλη μου, είπα στον εαυτό μου και σβήσα χίλια ονόματα απ' το τηλέφωνο μου. Τα σβήσα και σε πέρεψα με όλους και με όλα. Τα είδα όλα τη στιγμή που τα